Ο ακάλυπτος ανοίγει με μια εκδρομή με το αγαπημένο πρόσωπο. Εκδρομή. Ύπνος της εξοχής, ξύπνημα ήλιου. Όνειρα φορτωμένες λεμονιές. Στον κρύο μυχό γεμίζουμε τις τσέπες μας με βότσαλα. Αλλιομορφιά επιστρέφει εκεί όπου ήταν. Και από αυτήν την κάπως χειμωνιάτικη άνοιξη, κρύος ο μυχός, αλλά οι λεμονιές φορτωμένες, ενδεχομένως να σας έρχεται και εσάς ένα τοπίο, προκειμένου είναι η Βόρεια Πελοπόννησος και τα Ιόνια νησιά. Από αυτή τη χειμωνιάτικη άνοιξη που ανοίγει το βιβλίο, κλείνει με τη μετάβαση από τον χειμώνα στην άνοιξη. Με ένα ποίημα σε 3 μέρη. Το ποίημα λέγεται Άνοιξη. Απρίλιος. Κάθεται στον ήλιο, με τα μάτια κλειστά γερτός προς τα πίσω στη μεταλλική πολυθρόνα, με απλωμένα τα πόδια και κρατάει μπαλόνια. Του ανεμίζουν το χέρι. Κυριακάτικη επιστροφή. Ο σκύλος ξεπροβάλλει μέσα από τις ανθισμένες βρούβες πλάι στην Εθνική Οδό. Κάνει να περάσει απέναντι, αλλά τα αυτοκίνητα ατελείωτα δεν σταματούν. Κάνει μεταβολή ο σκύλος και ξαναχώνεται στα χόρτα. Αυτοκίνητο που τρέχει. Ξανά δυνατή μουσική, από τα ανοιχτά παράθυρα, ξανά τα τραγούδια του περσινού καλοκαιριού, ανυπόμονα. Εδώ, νομίζω, πρωτοφαίνονται σε αυτήν τη διαδρομή που κάνω ο σκύλος, έτσι, πρώτη αναφορά σε ζώα. Τα ζώα είναι πολύ παρόντα σε όλα τα βιβλία. Έχω ακόμα κατηγορηθεί και γι' αυτό. Όχι ως φιλόζωος, αλλά τέλος πάντων, ναι, ήγα, κουνούπι, εντάξει. Και με έντομα, είναι κάτι. Γι' αυτό μετά φτάσαμε στο Ρινό και όροτε. Λοιπόν, τα ζώα που τα νιώθω, πέρα από την αγάπη μου για τα ζώα, αυτό χαρακτηρίζει πολύ μεγάλο αριθμό ανθρώπων προφανώς, έχω την αίσθηση ότι λειτουργούν για μένα και ως μεταφορά του ανθρώπου, και μάλιστα του διστακτικού ανθρώπου, του κάπως αποξενωμένου ανθρώπου, αποξενωμένου μέσα σε μια φύση, τα ζώα αποξενωμένα μέσα σε μια φύση στην οποία έχει τόσο επένδυο ο άνθρωπος, του μοναχικού ανθρώπου και επίσης του χαμένου στην φύση ανθρώπου. Τρίτο βιβλίο, η Πολωνία. Εδώ νομίζω συνέβη ένα γενναιότερο άνοιγμα στον κόσμο και στην ιστορία, όχι μόνο της Πολωνίας, αλλά και της Ελλάδας και γενικότερα της Ευρώπης. Εκδόθηκε το 2016, άρα περιέχει, χωρίς να σκόπευε να περιέχει, αλλά έτσι γίνεται, και κάποιες αναφορές στην Ελλάδα της κρίσης. Και είπαμε, ο ακάλυπτος τέλειωνε με την Άνοιξη, η Πολωνία ξαναρχίζει μια Άνοιξη, μια βόρεια Άνοιξη, επίσης χειμωνιάτικη Άνοιξη, ηλιόλουστη Βαρσοβία. Ας σωρεύονται στον ίσκιο τα χιόνια, πρώτο σήμα της Άνοιξης, το ασημί βελούδο στα μάτια της Ιτιάς. Φέρνουν τύχη, χαρά, σαν τα έχεις σπίτι. Αυτό αναφέρεται στο πολωνικό έθιμο, τις ανθισμένες, κλονάρια ανθισμένης Ιτιάς. Είναι η πρώτη ένδειξη άνοιξης στην Πολωνία, όσο και αν τα άνθη είναι αυτά που είναι σαν ασημένια μπαμπακάκια. Δεν είναι ακριβώς άνθη, όπως το καταλαβαίνουμε εμείς, αλλά για εκείνους είναι ο ερχομός της Άνοιξης και θεωρούνται καλοτυχία να τα βάλεις μες στο σπίτι σου σε ένα βάζο.
Και το βιβλίο αυτό, που σας είπα, διαβαίνει αρκετά σημεία της Ευρώπης, με διάφορες αφορμές, είτε από διαβάσματα, είτε από βιώματα, κλείνει με ξεκινάει με ένα πολωνικό ποίημα, κλείνει με ένα αγγλικό ποίημα, που αναφέρεται στην εποχή του Σωσίβιου, στη δεκαετία του 80, αλλά όμως με ένα βλέμμα πολύ διαφορετικό από το βλέμμα που κυριαρχεί στο Σωσίβιο, ένα βλέμμα πολύ ευθύτερα εξομολογητικό και έναν ποιητικό τρόπο πολύ πιο χαλαρωμένο. Δεν είναι ηθελημένα καβαφικός ο τίτλος καθόλου. Αν υπάρχει ψυχαναλήτρια ή ψυχαναλυτή μεταξύ ημών, αυτό θα πει. Μάλιστα. Ιούνιος του 1986. Πώς την έλεγαν τη Λιβανέζα φίλη την άνοιξη του 86. Διάβαζα για εξετάσεις, ξεκουραζόμουν στο παρακείμενο νεκροταφείο. Σε ένα μήνα πάλι θα βρέχε στο Wimbledon. Τις νύχτες θα ανακάλυπτα τον Χόκνεϊ. Ζέστη πρωτοφανής, Ιούνιο μήνα είχαμε καεί πεζοπορώντας στα λιμέρια του Κόλουριτς με τους δύστροπους κύκνους. Ο Καραβάτζο και οι 9,5 εβδομάδες ισορροπούσαν στις αίθουσες του Λονδίνου, τα άλογα του Παρθενώνα τρυπώδιζαν, τη νύχτα ανακάλυπτε τον Χόκνεϊ. Λεϊλά, την έλεγαν τη Λιβανέζα φίλη, σπούδαζε θέατρο στην ήσυχη Αγγλία, υπηρετός κι εγώταν πάλι το 86. Στο βιβλιοπωλείο το παιδί του Καραβάτσιο σπανίως σήκωνε, ευτυχώς, τα βλέφαρα και ο Τέρλες με τα στρόγγυλα γυαλάκια 4 χρόνια αργότερα, καταστροφή, αν μιλούσαμε, πηγαίνω ερχόμασταν απλώς σιωπηλοί. 2 χρόνια ακόμα και το πρόσωπό μου θα αποκτούσε την πραγματική του ηλικία. Τέταρτο βιβλίο, ο Ρινόκερος, 2020, ποίηματα μεστομένα όντως μες στην κρίση και της χώρας, μα και σε μια κρίση προσωπική, ποίηματα που εν τέλει κατέληξαν συναρμοζόμενα, έτσι. Βρήκα αυτό το σώμα να διαπλάθεται και να αλληλοπλάθεται. Ποίηματα για την τέχνη και τον θάνατο. Εκδόθηκε μέσα στον εγκλισμό της πανδημίας, εξού και η σημερινή μας συνάντηση υπό μία έννοια υποκαθιστά και μια συνάντηση στον Ρινόκερο, για να χρησιμοποιήσω την τυπολογία που εγγενίασε η Αλεξάνδρα Πλαστήρα, η φίλη Αλεξάνδρα Πλαστήρα, για τα προηγούμενα βιβλία, συνάντηση στον Ακάλυπτο, στην Πολωνία. Ένα βιβλίο για τον θάνατο και τι μένει μετά τον θάνατο, για τη σημασία της τέχνης στη ζωή, όχι ως αισθητικού φαινομένου, αλλά ως σώματος πλασμένου από την ίδια τη σάρκα της ζωής. Και αν η Πολωνία λοιπόν έκλεινε με αυτό το αρχαιολογικό καλλιδοσκόπιο του Λονδίνου και της Αγγλίας γενικότερα του 1986, ο Ρινόκερος ανοίγει με μια επίσης πολύχρωμη φανφάρα με την μουσική έννοια, ένα προανάκρουσμα και πεάνισμα και συγχρόνως μια επίκληση για τρυφερότητα. Φιλές πλάχνε τα χειρακτηριουργέ, έβγαλες τον λαγό από το καπέλο σου, μπράβο λοιπόν. Τώρα από το μανίκι σου ανάσυρε πολλά μαντήλια, κίτρινα, ροζ, τουρκουάζ, καφέ, πορτοκαλιά και μπλε, για να του φτιάξεις μια ζεστή φωλιά να μην κρυώνει. Και φτάνει, κρύψε το πριόνι. Και το βιβλίο κλείνει με την επίκληση στη τρυφερότητα. Ανοίγει, κλείνει με την άκρα γλυκύτητα του μελιού, ειδωμένη, ωστόσο, θα μπορούσαμε να πούμε κάπως εγκυκλοπαιδικά, έναν τρόπο που είχα πρωτοχρησιμοποιήσει στον Ακάλυπτο, που εκδηλώνεται σε περισσότερα από ενός ποίηματα του Ρινόκερου, το ομώνυμο, το Ρινόκερο και άλλα, και που θα είναι και βασικό όχημα και εργαλείο για τα 2 επόμενα βιβλία, το Αλφαβητάριο και τον Αριστόδικο. Να πω εδώ, είπαμε, ο Ρινόκερος εκδίδεται το 2020, πάλι βρόχοι και σπήρες. Εκδίδεται το 2020, το 2014 και ερευνοβολούμε
στο Δοξαπατρί από την μονογραφία του Χρήστου Καρούζου για τον τελευταίο αρχαϊκό κούρο, τον Αριστόδικο, που βρίσκεται στο Αρχαιολογικό Μουσείο. Και ξεκινάει στο μυαλό μου να πλάθεται το βιβλίο Αριστόδικος το 2014, συγγνώμη, το 2013 ακριβέστερα, ενώ δεν έχει ολοκληρωθεί φυσικά ο Ειρηνόκερος. Ο Δ. Αριστόδικος θα υποσκελιστεί, θα του κλέψει τη σειρά το αλφαβητάριο, αλφάβητο, whatever, το 2018. Άρα μάλλον αυτό θα έρθει πρώτα, καλά να είμαστε, και μετά ο Αριστόδικος. Πάλι καλά να είμαστε. Το μέλι λοιπόν που κλείνει την Πολωνία είναι ένα πεζόποιημα όπως... συγγνώμη, ναι, τι λέω. Κλείνει το Ειρηνόκερο. Είναι ένα πεζόποιημα όπως είναι και το ομώνυμο ποίημα ο Ειρηνόκερος. Και πολλά ποίηματα βεβαίως θα είναι τέτοια του Αριστόδικου, με τη μορφή όμως ενός λίμματος λεξικού, όπου εξετάζονται 4 πολύ προσωπικές έννοιες ή τόσο προσωπικά επιλεγμένες έννοιες της λέξης μέλι. Μέλι, όνομα ουσιαστικό ουδέτερο, ενημέρωση λίμματος, Ιούλιος 2013. 1. Ο Ζαν Ποκτόν, βοηθός σκηνής στο Παλέ Γκαρνιέ, πρωτόβαλε στην στέγη του Μελίσια το 1981. Το μέλι τους απεδείχθη εξαίρετο. Τουλάχιστον έτσι έκριναν οι Παριζιάνοι λάτρεις της όπερας, τα βάζα με τις χειρόγραφες αριθμημένες ετικέτες, ξεπουλούσαν ταχύτερα στο πολιτήριο του Ιδρύματος. Το να επιτρέπουμε σε έναν 70χρονο να ριχάται στην σκεπή είχε αρχίσει να καθίσταται προβληματικό, δήλωσε ο επίσημος εκπρόσωπος κατά την συνταξιοδότηση του κ. Ποκτόν την άνοιξη του 2013. Φημολογείται ότι οι νέες μέλισσες θα εγκατασταθούν με τη φροντίδα ιδιωτικής εταιρείας για την καλύτερη πλαισίωση της δραστηριότητας. Ουδής γνωρίζει τι γεύση θα έχει το μέλι του χρόνου. 2. Η Ινδοευρωπαϊκή ρίζα κενεκό, που σημαίνει χρυσό ή κίτρινο, μέσω του γερμανικού χουνάγκα δίδει το αγγλικό honey. Αλλά υπάρχει και άλλη, μέλι, όθεν αμφότερα το ελληνικό μέλι και το ιρλανδικό μίλι. Μη σχετιζόμενα δυστυχώς, μήτε με τη μελωδία, μήτε με τη μούσα μελπομένη. 3. Το μέλι διαχωρίζει την αλήθεια από το ψεύδος. Χορτασμένες από τον Θεόν τη γλυκιά ξανθή τροφή, οι 3 σημαντικές μέλισσες, παρθένες αδελφές, χορεύουν αυτό που είναι, αυτό που ήταν και αυτό που θα είναι. Δίδαξαν στον Απόλλωνα τη μαντική, αυτός της χάρισε στον αδελφό του Ερμή. Αν όμως στερηθούν το μέλι, γίνονται απίθαρχες και αφαιρέγγιες. 4. Την αγαπούσα πολύ την αφίσα με τις 2 ασπρόμαυρες φωτογραφίες του Ρίτσαρντ Άβεντον. Αριστερά, η ντοβήμα με τους ελέφαντες, βραδινό φόρεμα του Dior, Silk Dior, Παρίσι. Το φωτομοντέλο της δεκαετίας του 50 στέκεται λιγερό ανάμεσα στα 2 βαριά ζώα. Η σατινένια ζώνη σέρνεται στο άχυρο του τσίρκου. Δεξιά, Ρόναλντ Φίσερ, μελισσοκόμος, Ντέιβις, Καλιφόρνια, 1981. Αλμπίνος, με τις μέλισσες Μάρι στον γυμνό κορμό και στο κεφάλι του, και στα αυτιά και στις ρόγες. Η αφίσα κρεμόταν στο χώρο του διαμερίσματος. Όταν ήρθε να μείνει προέτους ο Μη, την κατεβάσαμε για να χωρέσει την βιβλιοθήκη του. Έχει και μια στάλα. Αυτή ήταν λοιπόν μια σύντομη διαδρομή στα εκδοτέντα βιβλία και θα κλείσω με κάτι ακόμα πιο σύντομο που αφορά, όπως σας έταξα, τα ποίηματα ενίγματα. Και θέλω λίγο να επιμείνω στην ποίηση ως τρόπο διερεύνησης των ενιγμάτων, όχι κατά ανάγκη γνωσιακών ενιγμάτων, αλλά και θα τα έλεγα διαισθητικών, υπαρξιακών, ενδεχομένως και μεταφυσικών. Νομίζω πως αυτή η ερευνητική λειτουργία χαρακτηρίζει κάθε τέχνη που υιοθετεί είτε μια στάση απορίας,
που από μόνη της την ικανοποιεί, η απόλαυση του αγνώστου, που γνωρίζουμε κάθε μέρα, ή αντιθέτως την ερεθίζει η ανησυχία μπρος στο ανίκιο. Αλλά άλλες φορές αποπειράται να λύσει, να διαλύσει την απορία αυτή, διατηρώντας ωστόσο και το χρυσάφι του μυστηρίου, κάνοντας το μάλιστα να λάμψει κι άλλο υπό το νέο φως το οποίο το φέρνει το έργο τέχνης. Πιθανώς η αρνητική ικανότητα του Keats να είναι κάπως συναφής ή αυτό που γράφει η σύγχρονη Αμερικανίδα ποιήτρια και βουδίστρια Ζεν, Jane Hirshfield. Σας διαβάζω το απόσπασμα αυτό που είναι το κείμενό της. Να είσαι άνθρωπος σημαίνει να είσαι αβέβαιος. Και αν σκοπός της ποίησης είναι να βαθαίνει την ανθρωπινότητα μέσα μας, θα είναι αβέβαιη και η ποίηση. Με πολύπλοκες δηλώσεις, με λεπτοφυείς επιλύσεις και μη επιλύσεις καταστάσεων και ήχων, με την πλοήγηση ανοιχτών αλλά αντιχούντων συμπερασμάτων, η καλή ποίηση μας βοηθά να είμαστε πιο άπλετα αβέβαιοι, με βαθύτερους τρόπους. Δεν χρειάζεται να καταλαβαίνουμε την αβεβαιότητα για να επιτελεί αυτή το έργο της στην ζωή μας, στα ποίηματα. Το μόνο που χρειάζεται είναι να την υπομένουμε έως το τέρμα και αυτό αδύνατον να αποφευθεί. Έχουμε δηλαδή εδώ και στο απόσπασμα αυτό της Hirshfield την δήλωση μιας διπλής επιθυμίας διατήρησης του θαυμαστού ενίγματος, αλλά και επίλυσης του. Και μια μορφοποίηση δια των λέξεων στο ποίημα της ανησυχίας ή της απορίας που προξενεί το ένιγμα. Και έτσι θα σας διαβάσω ένα ποίημα από κάθε βιβλίο, συν ένα ακόμα, αυτών των στάσεων, των ποικίλων στάσεων μπρος στο ένιγμα, μπρος στο ξάφνιασμα, στο ανεξήγητο, που ωστόσο πολλές φορές μας φαίνεται ακραία και άκρος οικείο. Στο Σωσίβιο λοιπόν υπάρχει ένα ποίημα με τίτλο «Που χάθηκε», αναφορικό που χάθηκε. Ο τίτλος κυριολεκτεί διπλά. Δεν αναφέρεται μόνο στον ήρωα του ποίηματος, που θα τον δείτε, που μοιάζει να έχει χαθεί, παρότι κατοικεί πλήρως τον χώρο στον οποίο τον συναντάμε, αλλά έχασα και το ίδιο το ποίημα. Ήμουν βέβαιος ότι το είχα γράψει κάποια χρόνια αργότερα, σκεφτόμουν ότι πρέπει να το είχα γράψει και εγώ το 1990. Γυρώντας στην Ελλάδα και εγώ το 1994-1995, ήθελα να το ξαναβρω, ήξερα ακριβώς σε ποιο τετράδιο ήταν, ένα δερματόδερο τετράδιο, περίπου που θα πέφτει, άφαντο το ποίημα. Ωστόσο, ήταν τόσο έντονο και το βίωμα το αρχικό, γιατί βασίζεται σε μια πραγματική θέαση αυτού του πλάσματος, και θυμόμουν τι μου είχε γεννήσει ποιητικά, ώστε όντως το ξανάγραψα, άρα είναι ένα ποίημα που χάθηκε και ξαναβρέθηκε. Πού χάθηκε. Είδα έναν φάβονο μες στον υπόγειο. Τα μάτια του, ερεθισμένα από το ηλεκτρικό φως, έβλεπαν σ' άλλα δάση. Τα πόδια του, σφιγμένα μέσα σε ορειβατικά ποτάκια, κάρφωναν τις πλάκες. Το στέρνο, τα πλευρά του, διαγράφονταν με βία σε κάθε ανάσα, αλαφιασμένο ζώο. Ξένος τόπος ήταν, κι η πέτρα στο λαιμό του άχρηστο φυλαχτό. Τέντωνε το κεφάλι, κοίταζε γύρω με δυσκολία. Όμως τα βλέφαρά του βάσταγαν ακόμη τη βαθιά σκιά. Στον Ακάλυπτο υπάρχει ένα ποίημα με τίτλο «Πνιγμένα». Εδώ λίγο είναι να το αλαφρώσω, επειδή είναι μονολεκτικός και ο τίτλος του βιβλίου και του ποίηματος. Με το πρώτο βιβλίο, το Σωσίβιο, μου λέει η εξαιρετική τότε επιμελήτρια του Καστανιώτη, η Άννα Σταματοπούλου. Ναι, κύριε Ιωαννίδη, μου λέει στον πληκτικό. Τιμητικό και καλοσύνη της οπωσδήποτε. Ωστόσο, ξέρετε, οι μονολεκτικοί τίτλοι δημιουργούν προβλήματα στο εξώφυλλο, πώς να σταθούν, πώς να το φτιάξει ο γραφίστας. Καλύτερα να τους αφήσετε. Τι ήταν να το πει, έχει πάει αράδα.
ήταν η δική της από την μέχρι τότε μακρότατη πείρα της, είναι η αλήθεια. Πνιγμένα. Και αυτό από μια πραγματική σκηνή, που ουσιαστικά περιγράφω την σκηνή και το τι σκέφτηκα εκείνη τη στιγμή, χωρίς, νομίζω, άλλα. Όσες επέζησαν, τριγύριζαν πάνω από την άμμο, όπου θαύτηκαν οι άλλες 3 σφίκες με τα ζουμιά από το κουτάκι του αναψυκτικού. θυμόντουσαν τον τόπο του γλυκού ποτού, το οσμίζονταν ακόμα ή ένιωθαν την παρουσία των πνιγμένων. Τα βλέμματά μας επέμεναν χωρίς να εννοούν. Κάτι συμβαίνει, μα δεν ξέρω τι είναι. Μόνο σαν έπεσε ο ήλιος φύγαν, ηρέμησε ο τόπος και η νοπή άμμος ζεστή ακόμη, το νερό πιο κι, τα βουνά πέρα, βάθαιναν ολοένα. Τα βλέμματα, χωρίς να πάβουν, άρχισαν να βλέπουν τον αέρα που πηχτός σκοτίνιαζε, το γύρο από το βλέμμα. Υπάρχει μια πολωνική λέξη, αρκετά γνωστή διεθνώς, γιατί είναι από αυτές τις λέξεις που δεν μεταφράζονται σε άλλες γλώσσες, ζάου. Z-A-L. Και η οποία σημαίνει πάρα πολλά πράγματα. Είναι και ουσιαστικό και ρήμα και σημαίνει την τύψη, το παράπονο, την θλίψη, τον θρήνο, ακόμα σήμαινε σε παλαιότερες εκδοχές της γλώσσας και έναν ποιητικό θρήνο, μια μορφή δηλαδή ποιητική. Πιθανώς στα ελληνικά να μπορούμε να τη μεταφράσουμε ως καημό. Δεν ξέρω, δεν το έχω συζητήσει με πολωνομαθείς σε τέτοια έκταση. Έτσι, ένα ποίημα της Πολωνίας, του βιβλίου Πολωνία, έλαβε τον τίτλο «Ζάο». Ένας πολωνικός τίτλος, λοιπόν, για ένα ποίημα που αφορά εντελώς την Αθήνα της κρίσης, μια σκηνή στο λεωφορείο του στον δρόμο, και συγχρόνως, λίγο διαστραμμένο ενδεχομένως αυτό, αλλά επειδή ίσως εκείνη, ίσως λίγο πρωτήτερα, την εποχή μελετούσα την κλασική κινέζικη ποίηση, όπου ένας κλασικός τύπος κινέζικου ποίηματος είναι 2 τετράστιχα, με πολύ σκληρούς κανόνες. Το πώς είναι ο πρώτος στίχος, πώς είναι ο δεύτερος, πώς είναι ο τρίτος, πώς συνομιλεί ο πρώτος με τον τρίτο, ο δεύτερος με τον τέταρτο και μετά η δεύτερη στροφή πρέπει να αντιστοιχεί. Και η μεγάλη αρετή θα ήταν να μπορεί να διαβαστεί και το ποίημα από το τέλος προς την αρχή και εκεί πια έσκησες. Ζάω. Η γριά κυρία, το παλτό της μαυρισμένο στις άκριες, ρωτάει για τον χειμώνα. Πέρασε ή συνεχίζει. Γιορτές, φορέματα ελαφρά, μαλλιά περίτεχνα πλεγμένα, καρναβάλι, Πάσχα, Πρωτομαγιά, πού να είναι. Τραύματα, πόλεμοι, η ζωή επέλασε θριαμβεύουσα, κουρέλια, ερείπια, αγαπημένα, το σώμα τα φορεί. Δεν σκέφτεται τι χάθηκε και πώς. Τρυφερά αγκαλιάζει ό,τι έγινε. Υπομονητικά ο επέτης δείχνει τις πληγές του. Ενίγματα μου γεννούν, τουλάχιστον εμένα, και τόποι. Το να βρίσκεσαι σε έναν τόπο. Το αίσθημα που σου βγαίνει, πιθανότατα θα έχετε νιώσει είτε μια δυσφορία είτε μια πολύ μεγάλη έλξη. Και το ποίημα που θα σας διαβάσω από τον Ρινόκερο αφορά, όντως γεννήθηκε μπροστά σε ένα αντικειμενικά δυστοπικό τοπίο, σε ένα προάστιο της Κοπενχάγης που λέγεται Vestamager. Γεννήθηκε σε αυτό το τοπίο και σε μια ωστόσο περίοδο και προσωπικής δυσφορίας. Το ποίημα λέγεται «Δανεικά».
Με εψιλογιώτα, όχι δανέζικα, δηλαδή δανεικά. Δανεισμένα, αλλά δανεικά. Εν μέρη είναι ακόμα βαλτοτόπια, εκεί όπου υψώνονται δύο αυθάδεις μολυβιές, οι πύργοι των 23 ορόφων του ξενοδοχείου. Τριγύρω ακόμη πλημμυρίζει, οι χλόοι ξενιτίζουν ούρλα από κανάλι ακροτηριασμένο, άγνωστο γιατί ξεκινάει εκεί, και εξίσου ανέτεια, σε λίγα μέτρα, διακόπτεται πάλι από την άσφαλτο. Υπενθυμίζοντας πως 70 χρόνια πριν, εδώ ήταν θάλασσα. Την στράγγιξαν, έχτισαν φράγμα να την κρατήσουν πέρα, για να εκτελούν στη Νέα Γη στρατιωτικά γυμνάσια. Μου είπαν πως 2 στάσεις παρακεί, στο τέρμα της γραμμής, τελειώνει ο νέος οικισμός, χτισμένος πάνω στα κλεμμένα εδάφη. Δεν έχω πολύ χρόνο, παίρνω το τρένο, κατεβαίνω, λίγα μέτρα μετά τις θηριώδεις πλαστικές κατοικίες, εξορισμένη, αρχίζει πάλι η απάτητη φύση. Προσεκτικά παρακάμπτοντας βαθιές πατημασιές στη μαύρη λάσπη, γρήγορα επιστρέφω στον σταθμό. Και μια μικρή αναφορά στον Αριστόδικο που αφορά τα ελείποντα χέρια του αγάλματος. Το άγαλμα αυτό ξεθάφτηκε από τη γη, στα Μεσόγεια, αλλά δεν βρέθηκαν ποτέ τα χέρια του. Είναι κομμένα στους αγώνες περίπου. Παλεύω ακόμα να δω τι κράταγαν τα χέρια. Καρπούς, φιάλι, τάση, όπλο ή χαλινάρι. Ή τίποτα. Παλάμες ανοιχτές, γεμάτες ερχομών. Θα μπορούσαν να κρατούν ζυγό, να τίνουν τα δίκαια αντίθετα. Όμως λείπουν. Στην γη από που βγήκαν, επέστρεψαν άπρακτα, όπως το όρισε η τάξη του χρόνου. Τώρα, σε ίση απόσταση, σπασμένα ισορροπούν. Και έτσι φτάνουμε στο τέλος αυτής της παρουσίασης και ελπίζω μη καταχρώμενος πολύ την υπομονή σας. Θα κλείσω λέγοντας πως, κάνοντας αυτή τη διαδρομή που σας διάβασα, προετοιμάζοντας την, ανακαλύπτοντας την σε μεγάλο βαθμό, ξαναβρήκα ή βρήκα, μάλλον ενετόπισα τη σημασία τους πολύ εντονότερα, 3 θέματα που νομίζω διατρέχουν και ακούστηκαν ό,τι έχει γραφτεί μέχρι στιγμής. Τα ζώα, αναφέρθηκα σε αυτά, που είναι ίσως εν τέλει και μια μεταφορά της ζωής γενικά, δεδομένου μάλιστα ότι είναι οριστικά, αμετάκλητα άγνωστά μας, όσο και αν τα γνωρίζουμε, όσο και αν μάθουμε για την ευρωβιολογία τους. Εδώ είναι άγνωστος ο διπλανός μας. Άρα τόσο κοινά με το ένιγμα της ζωής. Ο θάνατος, από το πρώτο βιβλίο, που κλείνει με ένα μικρό ρέκβιεμ σε ένα αγαπημένο πρόσωπο, που επίσης έγραφε ποίηματα. Όχι μόνο ο θάνατος ως απουσία, αλλά και ως το βαθύτερο αποτύπωμα που αφήνει πάνω μας μια ζωή. Έτσι, που αφήνει μια ζωή σε μια άλλη. Λίγο όπως πατάμε δυνατά στο χαρτί το μολύβι για να βάλουμε την τελεία στο τέλος της φράσης. Και το ομολογώ, το διεκδικώ, η ομορφιά. Η αναζήτηση της ομορφιάς, η μνημείωση της ομορφιάς, ως μόνη σωτηρία και παρηγοριά μας, ενδεχομένως. Ξέρω πόσο ντεμοντέ και πόσο επιλήψιμο και πόσο αμφιλεγόμενο είναι σήμερα κανείς να μιλά για την ομορφιά, πόσο μάλλον να της πλέκει ύμνους και να λέει ότι είναι το ζητούμενο. Αλλά, ναι, το διεκδικώ ως προφανές δικαίωμα, αλλά και ως
στόχο της τέχνης μου, τουλάχιστον. Και πάλι προς μικρή υπεράσπιση, αν χρειάζεται, της ομορφιάς που κάποιοι θεωρούν ότι είναι απαράδεκτο να ζητάμε σήμερα μες στον ζόφο των πολέμων της εξαθλίωσης τόσων και τόσων ανθρώπων και παγκοσμίως και εντοπίως, της εξαθλίωσης ακόμα και της μεγάλης ανθρώπινης επανακατάκτησης μετά από αιώνες, ας θυμηθούμε, αφάνειάς της στην παγκόσμια ιστορία, επανακατάκτησης της δημοκρατίας, με όσες αδυναμίες έχει. Άρα πιθανώς να είναι ντεμοντέ και αδικαιολόγητο να αναζητούμε την ομορφιά και να επιζητούμε τη συγκίνηση που αυτή μπορεί να μας προσφέρει. Θα στραφώ όμως πάλι αφενός στην Jane Hirshfield και ένα άλλο απόσπασμα από το δοκιμιό της και σε έναν μεγάλο ποιητή του 20ου αιώνα κατόπιν. Λέει λοιπόν η Hirshfield σε ένα δοκίμιό της με τίτλο «Ποίηση, μεταμόρφωση και ο στήλος των δακρύων». Όταν καρδιά και νους έχουν εξουθενωθεί, μόνο δύο δρόμοι υπάρχουν προς τα εμπρός. Μια νέα κατανόηση ή ένα μούδιασμα αυτονέκρωσης. Και το δεύτερο δεν είναι διόλου δρόμος, μόνο συνέχιση. Στους σκοτεινούς καιρούς, ο χωρισμός, η απομόνωση και η ακινησία δεν μπορούν να βοηθήσουν. Η δύναμη και η θέληση από μόνες τους δεν μπορούν να βοηθήσουν. Αυτό που επαναφέρει την ικανότητα για ανθρωπικότητα είναι η επανευθυγράμμιση που επέρχεται όταν νιώσουμε απλά, κοσμίως, συγκινημένοι. Ένας από τους ρόλους της ποίησης κατά την διάρκεια και μετά από σκοτεινές περιόδους κρίσης είναι να θυμίζει πως μια ζωή μπορεί να παραμείνει πιστή στο πλήρες αίσθημα, στην πλήρη γνώση, ανεξαρτήτως του τι έχει δει και τι έχει γνωρίσει. Προς τούτο, πρέπει να δελεαστούμε προς μια κατάσταση όπου θα είμαστε ανυπεράσπιστοι. Η ομορφιά ξεφυλικώνει την αρματοσιά του πόνου. Και προσθέτω ταπεινά εγώ, μπρος στις καταπληκτικές διατυπώσεις της Hirshfield, την ξεθυλικώνει και ας μην μπορεί να αναιρέσει, να παρακάμψει τον πόνο. Προφανώς και εκείνη συμφωνεί, το δοκίμιο είναι λαμπρό και πολύ πιο εκτεταμένο. Θα προστρέξω βεβαίως και σε ποιητικούς μάρτυρες υπερασπίσεως, προφανέστατα τον Διονύσιο Σολωμό, που έγραφε μέσα στον πόλεμο και τον προσωπικό πόνο, γιατί να πρωτοθυμηθούμε τον Πόρφυρα ή τους ελεύθερους πολιορκημένους, αλλά και στον Ρενέ Σάρ, τον Γάλλο ποιητή του Ρενέ Σάρ, αυτή είναι η κορυφή της ποίησης του 20ου αιώνα, που έγραψε ένα από τα καλύτερα βιβλία του, βασιζόμενο στις σημειώσεις που κρατούσε όταν ήταν πολύ σημαντικός τέλεχος της Γαλλικής Αντίστασης. Το βιβλίο τελικά ονομάστηκε «Φύλλα του ύπνου» και τελειώνει με ένα εγκόμιο στην ομορφιά. Σας διαβάζω πάλι σε δική μου μετάφραση. Το βιβλίο πλήρες όμως έχει εκδοθεί σε μετάφραση του Θανάση Χατζόπουλου από τις εκδόσεις Πόλης. Είναι ένα βιβλίο δομημένο σε 237 χωρία, άτιτλα, απλώς αριστημένα και τελειώνει με ένα κομμάτι που έχει τίτλο. Σας διαβάζω λοιπόν αυτά τα δύο τελευταία. 237. Μέσα στα ερεύη μας δεν υπάρχει κάποιος χώρος για την ομορφιά. Όλος ο χώρος είναι για την ομορφιά. Και κλείνει το βιβλίο με το «Ρόδο δριός», καθένα από τα γράμματα που συνθέτουν το όνομά σου, «Ω ομορφιά», στον τιμητικό κατάλογο των μαρτυρίων, υιοθετεί την επίπεδη απλότητα του ηλίου. Χαράσεται στην γιγάντια φράση που φράζει τον ουρανό και ενώνεται με τον άνθρωπο που λυσά να ξεγελάσει το πεπρωμένο του με το αδάμαστο αντίθετό του, την ελπίδα. Και έτσι, ως ευχή
και ως δέσμευση δημόσια να τελειώσει κάποτε αυτό το επόμενο βιβλίο. Κλείνω διαβάζοντάς σας το Ωμέγα. Το ωραίο υπάρχει. Ό,τι είναι στην καλή του την ώρα. Μετά τον χειμώνα, ανεμόνες. Αηδόνια το χάραμα, βρύα στους βράχους, ξυπνούν όταν βρέχει. Ο γκιόνης ακούγεται περασμένα μεσάνυχτα μες στα δέντρα του πάρκου και αποκρίνεται δεύτερος, ίσως και τρίτος από τα δέντρα του δρόμου, ή μήπως η ηχό του χτυπάει στους τοίχους εκεί που καθόμαστε και η δροσιά μας χαρίζεται. Το γέλιο, αυτό πάντοτε, οι γάτες στον ήλιο και στη σκιά. Τα δάση την άνοιξη και καλοκαίρι όταν σφίξουν οι ζέστες. Σε αγέλη οι ελέφαντες να βηματίζουν, τα ζουμπούλια στους τάφους, ο ήλιος, όπως το γέλιο δεν έχει μία καλή ώρα μόνο, το ίδιο και η θάλασσα. Οι αγουάροι ελεύθεροι, καράβια στο πέλαγος, λιοντάρια και λέαινες που ήρεμα στέκουν, στα λουλούδια οι μέλισσες και στο στόμα το μέλι τους, το νερό στο ποτήρι και στο σώμα να τρέχει σαν γέλιο, σαν ήλιος. Ξαστεριά μες στη νύχτα, ουρανός που ξεπλήθηκε. Παπαρούνες και ρίκια στις ράχες, της χαράς και της λύπης στεφάνια, τσιροβάκι και τσίχλες και κάθε πετούμενο στα ουράνια η πλάι μας, και ας μην τα αγγίζουμε, με το βλέμμα μονάχα αυτό μας αρκεί. Η μορφή τους γεμίζει τα μάτια. Την στιγμή του πετάγματος, ίσα λίγο σταθούν σε κλαδί ή σε πέτρα και κυλήσει και λάιδισμα μέσα στα αυτή. Μα κάθε εικόνα και άκουσμα φεύγει και χάνεται. Όμως μένει. Πώς μένει? Μέσα μας. Και στον ύπνο ακόμα, μες του ύπνου τα όνειρα. Ακόμα κι αν κάποτε είναι εφιάλτες, φάσματα απέσια που αλλάζουν μορφή, οι φτέρες, μαστίγια, η μογή αντί για τιτίδισμα, ψωμί με σκουλίκια για ψύχα. Ακόμα κι αν κάποτε κρύψει η ασχήμια την ομορφιά, κι αν γεράσει η ομορφιά, κι αν χαθεί μέσα μας και αφού σβήσει διαρκεί. Γιατί ό,τι αισθήσεις και νου και ψυχή μια φορά μας εφράνει, στην καλή, στην σωστή του την ώρα, μαρτυρά μια για πάντα. Υπάρχει η ομορφιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.